Λοιπόν, παρουσίαση του καινούριου Hot Air Gun. Είναι ένα portable το οποίο μου ήρθε σήμερα, παραγγέλθηκε στις 25-26 Αυγούστου και ήρθε σήμερα. Είναι το μοντέλο 8018 LCD, είναι φορητός ουσιαστικά σταθμός αέρα, θερμού αέρα, με τις μύτες του και όλα αυτά. Να το δούμε λίγο, τη συσκευασία του είναι αυτή εδώ. Να ανοίξουμε. Το περίμενα πάρα πολύ. Λοιπόν, το μοντέλο είναι GJ8018 LCD Portable Temperature Controlled Hot Air Gun, έτσι. Και έχει και το manual εδώ πέρα. Νάτε πως είναι συσκευασμένο. Βγάζουμε. Το καλώδιο ήταν τυλιγμένο βέβαια. Εγώ το έχω βγάλει τώρα για να κάνω την παρουσία. Αισθάνομαι δεμένο. Για να το δούμε λίγο το πιστόλι μας. Το μοντέλο. Έτσι. Η λειτουργία του είναι με 110V και είναι 200W η κατανάλωσή του. Να δούμε λίγο εδώ. Εδώ έχει την οθόνη, το σουιτσάκι που ανοίγει και τα δύο ρυθμιστικά. Το ένα είναι air, το άλλο είναι heater και ένα ενδεικτικό λεντάκι που ανάβει κόκκινο προφανώς όταν φτάσει στη σωστή θερμοκρασία. Να δούμε λίγο τι άλλο περιέχει. Περιέχει και μια κάρτα εγγύησης. Ναι. Άλλον Certificate of Quality. Είναι αυτό. Το καλώδιο είναι καλυμμένο. Έχει ένα κάλυμα. Μάλιστα. Μας δίνει μία βάση για να το στηρίζουμε. Και τους διάφορους τα διάφορα ακροφύσια, πιο στενό, πολύ πιο στενό εδώ, λίγο πιο φαρδί και τα λοιπά. Μάλιστα, για να το δούμε λοιπόν στην πράξη. Εδώ έχω έναν μετασχηματιστή ο οποίος είναι από 220 σε 110, αντέχει μέχρι 2000W, οπότε μας καλύπτει. Να το δούμε λιγάκι. Έχει μπει λοιπόν. Θα το ανοίξουμε να δούμε τι θα μας δείξει. Κρατάμε ανάποδα μάλλον. Εδώ είναι οι σωστές ενδείξεις. Μας δείχνει τώρα 110, 114 και ανεβαίνει. Προφανώς πειράζοντας τα αριθμιστικά. Βλέπετε, κατεβαίνει και αντίστοιχα ανεβαίνει αν το ανεβάσω αυτό το heater και τα λοιπά. Μάλιστα, πολύ καλή κατασκευή και παρουσίαση, πολύ μ' αρέσει, πολύ προσεγμένο. Από το να δώσεις 100 και 150 ευρώ για να πάρεις ένα σταθμό θερμού αέρα, παίρνεις αυτό το φορητό με μόλις περίπου 20-25 δολάρια μου στήχησε. Γύρω στα 25 δολάρια για να μην λέμε λιγότερα, 25 δολάρια. Εδώ είναι το manual, εντάξει στην αρχή είναι κινέζικα, φαντάζομαι ότι θα έχει και αγγλικά. Να τα και τα αγγλικά, πολύ ωραία εδώ πέρα, έχει introduction, έχει technical εδώ πέρα, parameter, η οποία ξεκινάει με 110V θέλει, έτσι, και power consumption 200W και η μέγιστη θερμοκρασία μπορεί να φτάσει είναι 450 βαθμούς Κελσίου περίπου λέει, έτσι. Οκ, εδώ έχει τα διάφορα χαρακτηριστικά, λειτουργίες και τα λοιπά. Μάλιστα, πολύ προσεγμένο, πολύ μ' αρέσει. Θα το δούμε και στη λειτουργία πώς θα συμπεριφέρεται. Μας δίνει και ένα adapter για τα 220, αλλά στην ουσία είναι άχρηστος. Θα χρησιμοποιηθεί κάπου αλλού, αφού λειτουργεί με 110, αλλά είναι μια χαρά. Δηλαδή, με κόστος λιγότερο από ένα τάλιρο μετασχηματιστής που έκανε, εντάξει εγώ τον είχα,
και με 25 δολάρια αυτό έχεις καλύψει με 30 περίπου δολάρια, δηλαδή περίπου 28 ευρώ, έχεις καλύψει να έχεις έναν σταθμό θερμού αέρα για το εργαστήριό σου, ο οποίος να είναι ρυθμιζόμενος, και θα τον δούμε βέβαια και στην πράξη. Ευχαριστώ πολύ.